Δημήτρη, το κουδούνι! Οικία του κυρίου Λάμπρο. Ναι, περάστε. Στην κουζίνα. Γράψτε εδώ. Στον δρομολίβο. Ορίστε. Περίμενε. Ευχαριστώ. Κι εγώ. Οι τούρτες στο παιδί. Καλησπέρα. Λεφτά του δώσατε, εντάξει. Γεια σας. Τι γίνεται όλοι και εξαφανιστήκατε? Τι όλοι. Ο Δημήτρης στο δωμάτιο δεν είναι. Το δωμάτιο του είναι. Καλά, βάλτε τούρτες στο ψυγείο. Γιατί δεν μου απαντάς τόσο μιλάω? Δημήτρη! Δεν είναι. Δεν είναι. Άντε, τώρα τρέχα βρες. Μήπως είναι στην αποθήκη. Αυτό το έχουμε εμείς το πλήρη, ξέρω ότι είναι κλειδωμένο. Κάπου εδώ ήταν, έφτιαχνα αεροπλανάκια προηγούμενα. Αεροπλανάκια, στην τεράτσα θα είναι πάω. Δημήτρη! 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 Δεν είναι στην ταράτσα. Πού το κλειδί είναι στη θέση του? Άρα είναι στην αποθήκη. Πάνω το δω. Θα έρθω κι εγώ μαζί. Όχι, όχι, κάτσε. Μπορεί να έρθει κανένας άνθρωπος. Καλά. Τι κάνεις εκεί? Ορίστε, το έσπασε. Τι είναι αυτό? Το δώρο σου. Το δώρο μου. Και τι δουλειά έχει στην αποθήκη το δώρο μου? Κατέβηκα να το τυλίξω. Και δεν μπορούσα να τυλίξεις το δωμάτιό σου. Θα με έβλεπες που το ζωγράφιζα. Μα όμως έχει ανησυχήσει πολύ, το ξέρεις. Δεν μπορούσα να της πεις ότι θα έρθεις εδώ πέρα. Όμως το λίγο δεν θα μ' άφηνε. Και έτσι όλα εντάξει, Αχ, μωρέ Δημήτρη. Τι είναι αυτό? Θα το βάζα για φιόγκο, στο δώρο. Αυτό, φιόγκο. Ναι. Έμαθα να το φτιάχνω. Διάβασε. Α. Εγώ σ' αγαπάω, αγόρι. Μην κοιτάς που μπερδευόμαστε καμιά φορά. Το έχει η οικογένεια. Μην στεναχωριέσαι. Θα το κολλήσουμε και θα βάζω τα μολύβια μου στο γραφείο. Πώς να το κολλήσουμε, κολλιέται? Κολλιέται, θα προσπαθήσουμε. Έλα, πάμε πάνω τώρα γιατί η μάνα σου είναι έξαλλη. Μια στιγμή να το μαζέψουμε. Να το μαζέψουμε. Χαίρετε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Α, τι βλέπω. Πρώτη και καλύτερη. Χρόνια πολλά. Πρόσεχε, θα μου βγάλεις το μάτι. Τι είναι αυτό? Α, η καινούρια μανία της Κάτιας. Ο Αμαζόνιος στο σπίτι σας. Κάθε χρόνο να μας φέρεις και κανένα φυτό. Έχασες. Αυτό είναι πιο εξελιγμένο. Ναι, αλλά τσιμπάει. Πρόσεχε μη σε τσιμπήσει, σαρκοβόρο. Παναγία μου, καλά πάτε το από εδώ πέρα. Τι να σου το πω. Έλα. Έλα, πήγαινε το κάπου πιο μακριά, έτσι προς τη βεράντα. Είσαι υπερβολική. Παιδιά, τα παλτά σας. Κάνει πολύ ζέστη εδώ μέσα. Θεία, πού είναι ο Δημήτρης? Ιδού η απορία. Α, ναι, και ο αδερφός μου. Τσάκ το Δημήτρη. Πού?
Έλα, πού είσαστε? Ήρθατε. Τι έγινε? Εντάξει, τα κανονίσαμε. Ναι, όλα τα κανονίζετε εσείς, γι' αυτό είμαστε Θα σε παρακαλώ, έχω τα γενέθλιά μου σήμερα, εντάξει. Χρόνια σου πολλά, έλα. Ευχαριστώ. Ευτυχώς που γιορτάζεις και βρισκόμαστε καμιά φορά. Ναι, ρε παιδί μου, είδες. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Μαμά, πάμε στο δωμάτιο. Έλα, πηγαίνει. Τι λέτε, πάμε να κάτσουμε να κουβεντιάζουμε κιόλας. Τι θα πιείτε? Α, να μια καλή ερώτηση. Εγώ τίποτα προς το παρόν. Εγώ το γνωστό και μη εξαιρεταίο. Κατάλαβα. Ήθελα να πάω στο Φέρ' το να το πάω στην περάτα. Θες να παίξουμε. Αν κύριε, να φωνάσουμε. Ας τον ερεμήσει τουλάχιστον. Οπότε τους λέει ο αρχιφύλακας. Τι, 2? 2.000. Γεια σας, χρόνια πολλά. Γαλακτομπούρικο από τα χεράκια μου. Χρόνια πολλά. Καλώς ορίσατε. Γεια σου, Άγι μου. Καλώς Χρόνια ορίσατε. σου πολλά. Ευχαριστώ. Πώς ήταν το ταξίδι στην Ιταλία? Ούτε ένα τηλεφώνημα. Δεν προλαβαίναμε. Όχι, δεν προλαβαίναμε, παίρναμε λαβούζι συνέχεια. Μα περάσατε καλά. Ονειρεμένα κάτια μου, ονειρεμένα. Αυτά εδώ τι είναι? Αυτά δεν σε αφορούν, τα παιδιά μέσα είναι. Για, πιάσε εδώ πέρα, να πάμε να τους κάνουμε την έκθεση. Ακολούθα. Χάσετε, κοιτάξτε εκεί. Καλησπέρα. Παππού, πού είναι το δέρμα από την Ιταλία? Και το δικό μου και το δικό μου. Ναι, έλα τώρα ψέματα. Βέβαια ψέματα, λέει ο αρχιψεύταρος. Ελάτε εδώ τώρα να σας τα μοιράσω όλα. Σιγά σιγά, ένας θα πάρει καθένα στο δικό του. Σιγά σιγά. Σιγά, άνοιξε να δεις. Δώσε το παλτό. Ναι, πάρτε. Για να δούμε τώρα. Τι λέτε καθινόμενο. Πού ξέρετε τι του θέλω? Μας το είπε η μητέρα σου. Το δικό μου δεν ανοίγει. Εγώ αυτό τώρα δεν ξέρετε ένα άλλο. Εσύ Παύλο, έχει τόσα πολλά μου φαίνονται που πρέπει να πάψουμε να σου φέρνουμε. Το δικό μου είναι κούκλα, δεν το θέλω, θέλω το ηλεκτρονικό. Να πάρε. Σπάσια, εσύ τουλάχιστον είσαι ευχαριστημένη. Τι θέλεις την κούκλα? Τι θέλεις, όχι. Το ηλεκτρονικό. Καλά, ωραία, πάρτε την εσύ την κούκλα. Είσαι ευχαριστημένος, έτσι. Γεια σου και σε μένα. Προσοχές να πάρεις. Σιγά μωρό, το κόπο θα κάνεις, έλα, μια φορά έχω τα γενέθλιά μου. Όχι, μία καθόλου. Λοιπόν, τι θα πιούμε. Πού είναι τα πακέτα? Τι, μόνο για τα μικρά παιδιά τώρα, για τα μεγάλα τίποτα. Δεν θα μεγαλώσει ποτέ. Μαμά, έλα κάτσε. Βάλε με νοησκάκι, σε παρακαλώ. Ακούδων. Νατάσα μου. Καλώς. Να το χαίρεσαι. Ευχαριστώ. Γεια σας. Δεν ήρθε ακόμα, θα έρθει. Δεν είπα τίποτα. Καλά, σε προλαβαίνω. Άγιε μου, χρόνια πολλά. Να σε χαιρόμαστε, παιδί μου. Ευχαριστώ. Σου έφερα ένα ζευγάρι πιζάμες. Πιζάμες. Α, πολύ ωραία. Βαρέθηκα να σε βλέπω να τριγυρίζεις με το σλιπάκι προς το παιδί. Επιτέλους να σε σουλουπώσει και κάποιος. Α, ναι, ναι. Δεν το Συγχαρητήρια που το ξανακάνω. χαιρόμαστε. Καλά, το χαιρόμαστε. Πού είναι το παιδί? Είναι μέσα όλα. Α, τότε θα πάω. Θα τα ξαναπούμε. Ναι. Νατάσα, πιάσω σου λούπο μας. Εντάξει το φλάς. Έλα, πάρ' το σου λούπο μας. Μη μαλώνετε. Γιαγιά, ο πάπας βαράει. Δεν βαράω, παλεύω. Έλα, παιδιά, ήσυχα φρόνημα. Έλα, τι Αμάν, ρε, γιαγιά, δεν έφαγα τίποτα. Καθαρά σου, μην το πίσω στο μου. Δεν μου λες, γιατί δεν ήρθες τόσες μέρες να με Δεν το δεις. χαλάσω, θα το χαλάσω, έχω σχολείο. Ήσυχα, παιδιά, ήσυχα, μη μαλώνετε. Έλα, δώστε το. Έλα, κοιτάξτε η μπάσκετ ήσυχα που κάθεται. Άντε, μπράβο, καθίστε ήσυχα να παίξετε. Μπράβο τα καλά παιδιά, έτσι ντε. Θα σε βοηθήσω. Όχι, δεν είναι τίποτα. Πάρε σε παρακαλώ πολύ το σαρκοβόρο, δεν μου έτσι. Δεν παίρνει ποτέ μόνο του, έχει τρόπο. Ναι. Περιμένετε. Μένιο, για σένα από το νοσοκομείο.
Ναι. Πότε? Ναι, έρχομαι αμέσως. Ναι. Τι συμβαίνει, Με συγχωρείτε, δεν θέλω να σας χαλάσω τη βραδιά, αλλά πρέπει να φύγω επειγόντως για το νοσοκομείο. Έχω χειρουργείο. Εντάξει. Να σε περιμένουμε εδώ. Ναι, μάλλον θα ξαναγυρίσω. Ωραία. Γεια σας. Εντάξει, παιδιά, μην χαλάσουμε τη βραδιά, αυτά συμβαίνουν. Ωραία. Λοιπόν, κοίταξε εδώ πέρα. Το σπίτι στα Σκληρέικα, που κληρονόμησα από τη θιά μου τη Χαρίκλια, σύνολο 800 μέτρα, το αφήνω στο γιο μου τον Δαμιανό. Το χτίμα με τα καπνοχώραφα, 4 στρέμματα και το σπίτι στην ποταμιά τα αφήνω στο γιο μου το Στάθη. Πάμε να διαλύσουμε. Γιαγιά, να σου δείξουμε. Τι, θα με δείξετε και μέσα. Όχι, το παιχνίδι να σου δείξω. Το παιχνίδι. Για να δω. Ωραίο είναι. Μπράβο, αγόρι μου. Όχι, δεν τελείωσε ακόμα. Βλέπεις Βάσια, ωραίο είναι. Ναι, ανοίγω εγώ. Πριν καλώς τους. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Να συγχαιρόμαστε. Τι γνωρίζεστε? Γνωριστήκαμε στο Σασέ. Έλα. Να σας συστήσω, φίλος ο Τάσος. Εσύ είχες τέτοια αδερφή και δεν την είχα γνωρίσει τόσα χρόνια που σε ξέρω. Τροπή. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Περάστε, παιδιά. Ευχαριστώ, Τάσο. Καλησπέρα. Γεια σου. Για να το χαιρόμαστε. Αν τον χαιρόμαστε. Μαμά μου. Έτσι καλά. Λοιπόν, να σας συστήσω. Η Κάτια, η γυναίκα του αδερφού μου. Και πολύ. Ο Τάσος, ψυχολόγος. Α, γι' αυτό δεν είσατε εσείς, Έλα, κάτω φύγεσαι. Λοιπόν, ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Α, εδώ δεν χρειάζονται συστάσεις, έχουμε πει και καλά σήμερα. Βεβαίως, το έχω δεν ξεξήγησε. Από ό,τι βλέπω είμαι ο μόνος εξωοικογενειακός εδώ. Α, καλός φίλος ίσον οικογένεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό δικό σου. Τι είναι? Θα δεις. Πού είναι η αδελφή σου? Δεν ήρθε. Όλοι είναι εδώ εκτός από εκείνη. Θα έρθει η μαμά σου, θα έρθει. Έχει μια δουλειά και θα έρθει. Όλο είναι και προκοπή δεν έχει. Τι να κάνουμε με τη μικρή. Δεν είναι και τόσο μικρή. Μικρή είναι και άγνωνη. Έφυγε από το σπίτι, βγήκε στο διαμέρισμα. Σου είπε τίποτα? Μου. Εσύ τι της είπες? Θέλω να ρωτήσω τον φίλο, τι είσαι εκεί μέσα μου. Της τρώνεται λίγο να διαβάσει, να πάρει επιτέλους εκείνο το δίπλωμα. Έκανα κόρες να με γυροκομίσουν. Και να τη λαβαίνει. Λαβαίνεις χαρά και ευτυχία. Άντε, το λαβαίνεις. Και το ντυσιματάκι σου μια χαρά είναι. Δεν αραιώνουμε και τα μαύρα. Δεν ξεχνιάται ο πατέρας σου. Τι θα κάνουμε με αυτή τη μικρή? 2 μέρες έχει να με πάρει τηλέφωνο. Το Σάββατο έχω πλημμύρα. Θα έρθετε μαζί με τη Μαρία, θα έρθει να σε πάρει. Σου το υποσχέθηκε? Δεν μου το πει. Νατάσα! Τι έγινε? Νατάσα, η Όλγα έφερε κάτι για τα γρήθλια, μου λέει που αρέσει σε σένα. Το είχα ζητήσει εδώ και πολύ καιρό. Είναι πολύ όμορφο. Ναι, αλλά δεν είναι δικό μου. Δικό σου είναι. Η Νατάσα απλώς θα το κοιτάει. Εσένα σου έχω κάτι που πραγματικά το αγαπάω πάρα πολύ, αλλά θα με αφήσει πρώτα να το βάλω στην έκθεση. Θα σου δώσει μεταχειρισμένο, αυτό δεν είναι. Εγώ πάνω θα το βάλω εδώ να το καμαρώ. Έμεινε Τάσο, σε έχουνε σερβίρει. Μην ανησυχείς, φρόντισα μόνος μου. Ωραία. Τα παιδιά είναι στα ενδότερα. Ναι. Εσύ δεν βγάλεις το πατώ σου? Ναι, το βγάλω. Βα, αυτή την έχει αγοράσει κανείς? Όχι, βέβαια. Μόνο την έχω αγοράσει εγώ. Από εκεί και μετά. Α, τι είναι αυτή? Εδώ ξέρω. Καλησπέρα. Για παίξουμε μονόπολη, αλλά κάνεις κι εσύ. Α, όχι τώρα, πρώτα θα παίξω με τους μεγάλους. Εμάς δεν μας πήρε στο εργαστήριο, μόνο τον Δημήτρη. Βρε ψεύτη, πόσες φορές δεν έχετε έρθει όλοι μαζί στο εργαστήριο όταν δουλεύω? Ναι, αλλά εμάς δεν μας έχεις αφήσει να παίξουμε με τον πυλό. Ναι, μόνο το Δημήτρη αφήνεις. Μας είχε πει την περασμένη φορά που είχε έρθει στο εργαστήριο σου ότι φτιάξετε έναν ανθρωπάκο από πουλά και το βάζετε στο φούρνο. Σαν τους Εβραίους. Άσια μου, τι συνειρμός ήταν αυτός? Όλο τέτοια λέει. Η μαμά της αγόρασε ένα βιβλίο που γράφει μέσα για το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και το διαβάζει συνέχεια. Ναι, και ο μπαμπάς λέει επηρεάζεται και τα λέει και στον ύπνο της. Επηρεάζεται, έφη μου. Επηρεάζεται λοιπόν γιατί της έχουν κάνει εντύπωση.
Να διαβάσετε μαζί το βιβλίο, θα σου το εξηγήσει κιόλας. Πατάς τα λεφτά του Παύλου. Πατάω και τα λεφτά. Έκανα τέτοιο έγκλημα. Σαν τους Ναζί. Και έτσι, Βάσια μου, το θέμα είναι σοβαρό, Λοιπόν, θα έρθετε την Κυριακή όλοι μαζί στο εργαστήριο να φάμε, να παίξουμε με τον πυλό και να κουβεντιάσουμε. Ναι. Και θα έρθουμε, μην το ξεχάσεις, και θα παίξουμε και εμείς με τον πυλό. Όχι μόνο ο Δημήτρης. Ναι, όχι μόνο ο Δημήτρης. Όλγα! Πού είναι η Όλγα? Κοίτα, Όλγα! Κοίτα να δεις, κοίτα γλυπτό, κοίτα σύνθεση. Μη μου πεις, είναι μια γλυπτική από όλα. Έχεις εξασφαλίσει μοντέλο αμυστική. Ελά, είναι Νάζα. Επιστήμονες άνθρωποι, γιατροί, οικονομολόγοι και ψυχολόγοι. Αυτό λέω κι εγώ. Παιδιά, είχα ένα πόδι εδώ. Εγώ πάω στα παιδιά, έχουν πολύ καλύτερα πράγματα και να πούνε και να κάνουν. Έχετε πιει. Α, η μαμά θύμωσε. Έλα, ας είμαστε κόσμοι. Λοιπόν, λέω να πάω να φέρω την τούρτα. Δεν ήρθε η Μαρία ακόμα? Θα έρθει η Μαρία, μαμά, θα έρθει. Να την η Μαρία. Μαρία. Ευχαριστώ, τι είναι αυτό? Μαμά, τι κάνεις? Καλά είμαι. Καλά. Εξαφανίστηκες. Ο Διονύσης. Τον βλέπω. Εγώ πάω στην τούρτα. Αργούμε για να δημιουργούμε εντυπώσεις, Όχι, είχαμε δουλειά στο γραφείο. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ, Διονύση. Διονύση, καλά το πάει, έτσι. Σωστά. Ποιο γραφείο? Με το Διονύση δουλεύουμε διορθωτές εκδοτικό οίκο. Σε τι οίκο? Σε εκδόσεις, βιβλία. Πού είναι τα παιδιά? Μέσα. Δημήτρη, παιδιά! Ελάτε, ήρθε η Μαρία. Ελάτε, παιδιά. Self-service είναι, εμείς έχουμε φτιάξει ήδη κέφι. Γεια σου Μαρία μου, καλώς ήρθες, καλά. Να το χαιρόμαστε. Λοιπόν, ο Διονύσης, ο πατέρας μου, η μητέρα μου, Γεια σου Διονύση. ο Τάσος και κάτι, η γυναίκα του αδερφού μου. Μαρία! Δημήτρη! Κοίτα τι σου φέρα. Τι σου φέραμε δηλαδή. Τι είναι? Για δες. Σιγά μην το ταρακουνάτε, παιδιά. Μελώνες! Μας έφτανε το σκυλάκι, τώρα θα έχουμε και χελώνα. Και ισανότερα. Και είσαι ελέφαντα. Συγγνωμία. Έφερα τα χελωνάκια, θα πάρω το σκυλάκι όπως υποσχέθηκα. Ναι, παιδιά, κάνα ποτό. Είπα, παιδιά, μόνοι σας. Γιώργα, πού είναι η Όλγα? Και μη χειρότερα. Καλέ, σίγουρα από εκεί καλά δεν τρέπεσαι. Όχι ακριβώς. Κοίτα, το καλαμπούρι προηγουμένως δεν ήταν για να σε θίξει. Δεν θύχτηκα. Τότε γιατί ξεκόπηκες από την παρέα? Κάνω αποτοξίνωση. Κοίτα, άμα τελειώσει η αποτοξίνωση, έλα να πιεις ένα ποτό. Εντάξει. Να φας και τούρτα. Ετοιμάζονται να σβήσω κεράκια. Έρχομαι. Τέλειωσες? Εντάξει. Φτάνει για σήμερα. Κουράστηκες. Άλλη μέρα θα τη συνεχίσουμε, έτσι. Άντε τώρα παίξει με τις κούκλες. Άντε, μπράβο. Εγώ θα κοιμηθώ λιγάκι. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Έχω! Να σκορπίσεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε να ένα σοφός. Σβήνω, έτσι! Έσβησα! Ναι. Τώρα, Εγώ? ναι, εσύ μπορείς να κόψεις τη ζωή σου και να μας τη μοιράσεις σε κομμάτια. Όχι συμβολισμούς και τέτοια. Έλα. Λοιπόν. Ευχή. Έλα ρε μαμά, όλο δύσκολα μου πάει. Λοιπόν, κόβω, έτσι.
Ωραία. Πιατάκια εδώ είναι. Πιατάκια εδώ. Εδώ. Μάλιστα. Μπράβο. Από αυτό θες. Ποιο? Το ροζ. Αυτό. Α, το πατάκι θες εσύ, Κάτσε το εδώ. Είναι κάτω με στο σπίτι μας, Έλα στην πεθερά μου. Τι αυτό? Θα τηλεφωνήσουμε τα Χριστούγεννα στην Ελένη για να έρθει να δει την έκθεσή σου. Ναι, δεν το ξέχασα. Να τηλεφωνήσουμε όμως, δεν τηλεφωνήσαμε. Να τηλεφωνήσουμε. Να τηλεφωνήσουμε. Είπαμε, βρε Δημήτρη, να τηλεφωνήσουμε. Εντάξει. Έλα και σε ένα πιτσιρίκα. Αυτό, άλλο. Έλα εσύ. Ούτε εσύ. Έλα κορίτσι. Ούτε εσύ ποιος άλλο θέλει. Θα δώσω τώρα, αυτό δεν ήθελες, αυτό θες εσύ, Κάτσε το εδώ. Εκεί. Κοιμάσαι. Γιαγιά, κοιμάσαι. Ναι. Άντε, 3 ώρες περιμένω. Ήμουν στη γιαγιά, δεν τα άκουσα. Ελένη, θα έρθει εδώ τα Χριστούγεννα. Το είπε θεία μου η Όλγα και ό,τι λέει γίνεται. Να το πεις στη μαμά σου, έτσι, κλείνω. Μην κλείνεις, η μαμά μου δεν είναι τώρα εδώ. Όταν έρθει θα πάρουν τηλέφωνο τον πατέρα σου και θα μιλήσουμε με τον πατέρα μου για κάτι λεφτά. Θα να δώσει ο παπάς μου λεφτά στον παπά σου? Όχι. Ο μπαμπάς σου που δουλεύει στο Υπουργείο να πάρει λεφτά και να τα δώσει στον μπαμπά μου που θέλει να φτιάξει τροφή για τα βατράχια. Δάνειο? Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Γιατί γελάτε, ακούω που γελάτε. Έχει ο μπαμπάς μου τα γενέθλιά του και δεν είναι σοβαρή απόψε. Η θεία σου η Όλγα είναι σοβαρή? Αλήθεια λέει πως θα έρθω εκεί τα Χριστούγεννα? Αλήθεια. Πες μου πως είναι. Όλο γελάει. Και έχει πράσινα μάτια και μακριά μαλλιά και είναι γλύπτρια. Φτιάχνει κάτι αγάλματα μεγάλα, με πολλές τρύπες που δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τι είναι, αλλά μετά όταν σου εξηγείς καταλαβαίνεις και σ' αρέσουνε. Θα τα δεις. Στη δικιά της την έκθεση θα έρθει στα Χριστούγεννα. Θα βάλουμε τα αγάλματα και δεν θα αφήσουμε την Εφη, την ξαδερφή μου, να τα πειράζει για τα λερών με τα βρωμόχερά της. Ωχ, περίμενε. Κοίταξε η γιαγιά μου η Ισμήνη. Η γιαγιά μου πώς είναι? Δεν είσαι τη γιαγιά σου, αλλά ούτε μοιάζει με γιαγιά. Γιατί γέννησε πολύ μικρή τον μπαμπά μου και τη θεία μου την Όλγα και είναι ακόμα όμορφη. Έτσι λέει η μαμά μου. Αλλά είναι και συστριμμένη. Όλο μην τρέχεις, μην κάνεις ζημιές, μην κάνεις φασαρία και τέτοια λέει. Τώρα μαλώνει την ξαδέρφη μου τη Βάσια και τον ξάδερφό μου τον Παύλο, γιατί κάτι κάνανε. Και τώρα πάει κοντά ο παππούς μου και μαλώνει εκείνη. Ο παππούς μου είναι καλύτερος. Γιατί? Γιατί με πάει στο Λούνα Πάρκ της Ζωστίβου και όλο παίζουμε μαζί. Και ούτε μαλώνει ούτε τίποτα. Ποιος ο παππούς μου? Δεν ξέρω πώς είναι. Ωραίος είναι. Έχει μανία με τις φωτογραφίες. Τους τραβάει όλους συνέχεια. Όχι, δεν είναι φωτογράφος. Τίποτα δεν είναι. Παλιά ήταν καθηγητής. Τώρα του δίνουν λεφτά τσάμπα, χωρίς να δουλεύει. Δεν είναι μπαμπάς της μαμάς μου. Είναι μπαμπάς του μπαμπά μου και της θείας μου της Όλγας. Και του θείου μου του Μένιου, αλλά με άλλη μαμά. Η παλιά του γυναίκα πέθανε και παντρεύτηκε τη δική μου τη γιαγιά την Ισμήνη. Πάλι τραβάει φωτογραφίες. Τη θεία μου την Κάτια. Η θεία μου η Κάτια. Γιατρός είναι για μικρόβια. Μικροβιολόγος. Η θεία μου η Κάτια είναι η άλλη γυναίκα του θείου μου του Μένιου. Χώρισε με τη μαμά της Βάσιας και παντρεύτηκε τη θεία μου την Κάτια. Ναι. Και ο θείος μου ο Μένιος παντρεύτηκε 2 φορές. Τώρα δεν είναι εδώ, το τηλεφώνησαν και έφυγε. Μα μου λέει ότι είναι ντροπή να παντρεύεσαι 2 φορές. Είναι ντροπή?
Δεν ξέρω, ο θείος μου ο Μένας δεν έχει πει ότι ντρέπεται. Ούτε η θεία μου η Κάτια. Μόνο η γιαγιά μου Κυριακή έλεγε την άλλη φορά ότι δεν θέλει να ξαναπαντρευτεί γιατί είναι κρίμα. Όχι, η γιαγιά μου Κυριακή είναι η μαμά της μαμάς μου. Κι όλο μου σκουπίζει το στόμα με ένα μαντίλι. Τώρα κάτι λέει στη θεία μου τη Μαρία. Μαλώνει. Και στραβάει τη φούστα επειδή δεν θέλει να φαίνεται τα πόδια της. Έτσι λέει. Κι ούτε χωνεύει το Διονύση. Όλο κρινιάζει αυτή η γιαγιά. Και όταν δεν της αρέσει κάτι λιποθυμάει. Ο Διονύσης είναι φίλος της Μαρίας. Όχι, τίποτα δεν καταλαβαίνεις. Η Μαρία δεν είναι αδερφή του μπαμπά μου, είναι αδερφή της μαμάς μου. Και πάει στο πανεπιστήμιο για να γίνει δικηγόρος. Για να υπερασπίζεται τους αδικημένους. Έτσι μου είχε πει. Αλλά έμεινε 2 φορές στην ίδια τάξη. Όχι στην ίδια τάξη, κάπως αλλιώς το λένε. Πάντως η γιαγιά μου Κυριακή λέει ότι έχει τα μυαλά της πάνω από το κεφάλι της. Και ότι τα κάνει όλα θάλασσα. Της είπε να πάει στο φίλο του μπαμπά μου, τον Τάσο. Τώρα κουβαντιάζει μαζί του. Ο Τάσος είναι ψυχολόγος. Γιατρός για στεναχώριας. Αλλά η Μαρία δεν θέλει να πάει να μιλήσει μαζί του, γιατί λέει ξέρει αυτή αν είναι σωστά αυτά που κάνει. Έτσι λέει. Και την άλλη φορά η θεία μου η Κάτια είπε που η Μαρία έχει δίκιο. Και η γιαγιά μου Κυριακή τσαντίστηκε πάρα πολύ. Και της είπε να μην ανακατεύεται. Ελένη, δεν μπορούμε να μιλάμε άλλο. Πρέπει να κλείσω. Μην ξεχάσει να πεις στη μαμά σου ότι θα έρθει τα Χριστούγεννα. Και πες σαν μη όχι. Να σου πω, μη κλείνεις. Είναι αλήθεια πως θα έρθω στην Αθήνα. Δημήτρη, γιατί δεν μιλάς? Είναι αλήθεια πως θα έρθω στην Αθήνα. Δημήτρη, θα έρθω στην Αθήνα. Δημήτρη.